Γεια σας, ονομάζομαι Πόλη Αθανασία, είμαι οργανοποιός με ιδιαίτερη αγάπη στα μουσικά όργανα. Το εργαστήριο μου βρίσκεται στη Σύρο, 7 χιλιόμετρα έξω από την Ερμούπολη, στην περιοχή Αχλάδη, όπου ζω και εργάζομαι. Εδώ θα δείξουμε ένα μαντολίνο δικής μου κατασκευής. Το μαντολίνο προέρχεται από την Ιταλία. Ανήκει στην οικογένεια μαντολίνου, όπως είναι η μαντόλα και το μαντολοτσέλο, και είναι κλασικό όργανο. Εδώ να αναφέρουμε τα ξύλα του μαντολίνου. Το σκάφος, το αντυχείο είναι από μουριά, το ηχείο, το καπάκι είναι από έλατο, τα στιέρα είναι από παλίσανθρο και το μάνικο με την κλειδιέρα είναι από φλαμούρι. Το κούρδισμά του είναι μι, λα, ρε, σολ και ακολουθεί ηχητικό βίντεο. Γεροντάκι Κοτσονάτο, Τουτούντα.